Γεια σας. Για μια στιγμή φανταστείτε έναν καλλιτέχνη ο οποίος πιάνει ένα πινέλο και φτιάχνει ένα αριστούργημα. Μπορείς να πάρεις αυτό το πινέλο και να το δώσεις σε έναν παιδί, αλλά το παιδί δεν μπορεί να κάνει την ίδια δουλειά. Ο καλλιτέχνης κάνει τη διαφορά, όχι το πινέλο. Εμείς, όσο απλοί κι αν είμαστε, όσο αδύναμοι κι αν είμαστε, ο Θεός είναι ένας μεγάλος καλλιτέχνης και μπορεί να κάνει μεγάλες πράξεις στη ζωή μας και στη ζωή άλλων μέσα από μας. Φτάνει να έχουμε πίστη. Δεν χρειάζεται να είμαστε σπουδαίοι. Ο Χριστός, όταν επέλεξε τους μαθητές του, δεν επέλεξε ανθρώπους οι οποίοι ήταν σπουδαίοι ανθρώποι. Επέλεξε ψαράδες, επέλεξε απλούς ανθρώπους. Όμως, εκεί φάνηκε η δύναμη του Θεού, γιατί αυτοί οι άνθρωποι έβαλαν την πίστη τους στο Θεό και έβαλαν την εμπιστοσύνη τους στο Θεό. Και έκαναν μεγάλες πράξεις, έκαναν θαύματα μεγάλα, επειδή ο Θεός ήταν μέσα τους, η δύναμη του Θεού ενεργούσε μέσα τους. Θέλω να διαβάσω κάτι εδώ, προς Κορινθίους Β, και λέει: η απάντηση του ήταν: σου αρκεί η χάρη μου, γιατί η δύναμη μου φανερώνεται στην πληρότητα της μέσα σε αυτή την αδυναμία σου. Με περισσότερη ευχαρίστηση λοιπόν θα καυχηθώ για τις ταλαιπωρίες μου για να κατοικήσει μέσα μου η δύναμη του Χριστού. Μέσα από τις αδυναμίες μας. Εάν εσύ πιστεύεις ότι μπορείς να τα κάνεις όλα μόνος σου ή μόνη σου, εάν εγώ πιστεύω ότι δεν χρειάζομαι το Θεό, τότε δεν έχω πίστη. Και ξεγελιέμαι, γιατί όλοι αμαρτάνουμε, κανένας δεν μπορεί να τα κάνει όλα μόνος του. Και πρέπει όταν αναγνωρίσεις αυτό το γεγονός, ότι είμαστε αδύναμοι, ότι χρειαζόμαστε το Θεό, χρειαζόμαστε τον Χριστό και βάλουμε την πίστη μας σε Αυτόν, τότε φαίνεται η δύναμη Του στη ζωή μας. Οι μαθητές του Χριστού δεν ήταν ανθρώποι τέλειοι. Δηλαδή ο Πέτρος, ο Απόστολος Πέτρος, απαρνήθηκε τον Χριστό. Ο Θωμάς δεν πίστευε αν δεν έβαζε τα χέρια του στις πληγές του Χριστού. Και οι μαθητές είχαν κλειδωθεί σε ένα δωμάτιο μετά τη σταύρωση του Χριστού και φοβούνταν να βγουν έξω στους δρόμους. Μετά όμως, αφού είδαν τον Χριστό, αφού πήραν το Άγιο Πνεύμα, τους βλέπουμε να κάνουν μεγάλες πράξεις και να κάνουν θαύματα μεγάλα, γιατί είχαν δει τον Χριστό ότι αναστήθηκαν, είχαν πάρει τον Άγιο Πνεύμα και η δύναμη του Θεού ενεργούσε μέσα τους. Θέλω να διαβάσω ακόμα κάτι εδώ. Λοιπόν, θα το βρούμε. Είναι προς Εφέσιους 1:18. Λοιπόν, τον παρακαλώ να φωτίσει τα μάτια της καρδιάς σας για να βλέπετε πιο ξεκάθαρα ποια είναι τα μελλοντικά αγαθά για τα οποία σας κάλεσε, πόσο λαμπρή και πλούσια είναι η κληρονομία που έχει ετοιμάσει για τους δικούς του και με πόσο υπερβολικά μεγάλη δύναμη ενεργεί σε εμάς που πιστεύουμε. Σε εμάς που πιστεύουμε υπάρχει μια δύναμη υπερβολικά μεγάλη, μια δύναμη η οποία δεν μπορείς να την μετρήσεις, δεν μπορούμε να την φανταστούμε. Σκεφτείτε για μισό λεπτό, έτσι λίγο, το πιο δυνατό πράγμα που μπορείτε να φανταστείτε. Ένας σεισμός, μια ατομική βόμβα, ένας ήλιος που εξεράγεται στο διάστημα, ό,τι μπορείτε. Φανταστείτε κάτι μεγάλο. Αυτό δεν μπορεί να συγκριθεί με τη δύναμη του Θεού. Δηλαδή, δεν μπορείς να πεις η ατομική βόμβα είναι τόσο μεγάλη και η δύναμη του Θεού είναι τόσο μεγάλη. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Δεν μπορείς να συγκρίνεις τη δύναμη του Θεού με οτιδήποτε άλλο. Και αυτή η δύναμη ενεργεί μέσα μας, σε εμάς που πιστεύουμε. Και πρέπει να έχεις πίστη. Πρέπει να βάλεις την εμπιστοσύνη σου στο Θεό. Και τότε βλέπεις μεγάλα πράγματα. Ακόμα κάτι να διαβάσω και να κλείσουμε. Λοιπόν, είναι Πράξεις Αποστόλων 4.
Όταν είδαν το θάρρος του Πέτρου και του Ιωάννη και ξέροντας ότι ήταν ανθρώποι αγράμματοι και απλοϊκοί, έμειναν κατάπληκτοι. Τους ήξεραν ότι αυτοί ήταν μαζί με τον Ιησού. Έμειναν κατάπληκτοι γιατί αυτοί οι άνθρωποι ήταν απλοί και αγράμματοι. Δεν έβγαζε νόημα για αυτούς. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν πώς αυτοί οι απλοί ανθρώποι, οι αγράμματοι, μιλούσαν με τέτοιον τρόπο και έκαναν τέτοιες πράξεις. Αλλά η απάντηση ήταν αυτή, ότι ήταν μαζί με τον Ιησού. Και εμείς αυτό πρέπει να κάνουμε, να είμαστε μαζί με τον Ιησού, να τον έχουμε στην καρδιά μας, να περνάμε χρόνο μαζί του, να προσευχόμαστε και να βάζουμε την εμπιστοσύνη μας και την πίστη μας σε αυτό, και μετά θα δούμε τη μεγάλη του δύναμη. Γεια σας.